έτοιμά σας τώρα και την προσοχή σας για τον κύριο Γιαννάκη Τσαγκαρίδη, ο οποίος έχει 16 παγκόσμια βραβεία στο χορό και προκαλεί την πιο τσαχπίνα, την πιο θαραλέα κοπέλα να έρθει εδώ για να γίνει η ντάμα του. Η κοπέλα που θα χορέψει καλύτερα, κριτής θα είναι ο ίδιος, η κοπέλα που θα χορέψει καλύτερα θα πάρει ένα δώρο. Εγώ ξέρω ποιο είναι το δώρο, αλλά δεν θα πω. Είναι πολύ καλό κορίτσι, γι' αυτό προσπαθήστε. Είναι μεγάλης αξίας. Λοιπόν, με την έναρξη του τραγουδιού προκαλούμε σε διαγωνισμό. Όποιος θέλει μπορεί να έρθει πίσω να χορέψει. Εδώ τώρα, ζωντανή μονομαχία. Αν δεν μπορούμε. Περιμένουμε την πρώτη ντάμα. Πόσο μ' άρεσε ο τρόπος που μ' αγάπησες. Ένα χειροκρότημα. Όταν βρισκόμαι μες στην καρδιά.
Παρακαλώ, κύριος Τσαγκαρίδης. Συγχαίρω τον κύριο Ανδρέα Γεωργίου για τους απόδημους και αύριο θα είμαι που μας εκτέσε, θα είμαι παρόν με τον πρόεδρο Σοκράτους. Αγγελία παρακαλώ από τον κύριο Γιάννη Τσαγκαρίδη, είναι όλες οι κοπέλες να έρθουν στην πίστα. Έτσι. Να δούμε. Παρακαλούμε τις κοπέλες στην πίστα. Όσο μ' αρέσει ο τρόπος που μ' αγαπάς, όταν με φυλάς, το πόσο με ζητάς. Αγάπη μου, πόσο με σκέφτεσαι, μπράβο, πόσο μ' αγαπάς, ναι, γιατί δεν μου το λες. Αγάπη μου, πόσο με σκέφτεσαι, πόσο μ' αγαπάς, ναι, γιατί δεν μου το λες. Σ' αγαπώ γιατί τα μάτια σου είναι πιο γαλάζια κι από τον ουρανό. Πόσο με σκέφτεσαι, πόσο μ' αγαπάς, γιατί δεν μου το λες. Αγάπη μου, πόσο με σκέφτεσαι, πόσο μ' αγαπάς, γιατί δεν μου το λες. Γιατί τα μάτια σου είναι πιο γαλάζια κι από τον ουρανό. Αγάπη μου, πόσο
σκέφτεσαι, πόσο μ' αγαπάς, γιατί δεν μου το λες. Αγάπη μου, πόσο με σκέφτεσαι, πόσο μ' αγαπάς, μου το λες. Όταν πηγαίναμε μαζί σχολείο, ήσουνα στο διπλάνο δανείο, κι όταν μου έδινες το βιβλίο, σ' αγαπώ. Το κατός σε παγάκι, θέλες πάντα σαν μικρό παιδάκι, κι όταν πηγιόμασταν στο παγάκι μου, λέγες σ' αγαπώ. Μα κάποια μέρα θα πεις πάλι πίσω, τα δυο γλυκά σου χείλη να φιλήσω, κι όταν αγάπη μου σε ρωτήσω, θα μου πεις αγαπώ. Στην πλάνη ρίχνεις τα μάγια, χωρίς κοπέλα πιστήρια, τα δέντρα ζωγραφίστα, στο σύντο σου λαγιά. Κερεράνε το κορίτσι του Μάη, η μαγεύε η καρδιά σου, η αγάπη δεν χωράει. Σου χρυσάφι σου παιδάγιο, μα μου έχεις γράψει σ' αγάπω, μα δεν μιλάς ποτέ για αγάπη και δεν πως ρικουδώ. Κερεράνε το κορίτσι του Μάη, η μαγεύε η καρδιά σου, η αγάπη δεν χωράει. Τώρα θα πάρει ένα δωράκι η κοπέλα Ιωάννα, δεν γίνεται, θα πάρει ένα δωράκι. Και το δώρο. Το μικρόφωνο, ρε παιδιά. Το μικρόφωνο. Είμαι ευτυχισμένος που ήρθα σε αυτόν τον γραφικό χωριό και η τιμή μου που χορέψα με την Ιωάννα Καραμάνου από την ωραία Λευκοσία είναι το 759 βραδιά που κέρδισα μέχρι τώρα. Από το 1967 μέχρι σήμερα κέρδισα 17 παγκόσμιους. Και 2 διαγωνισμούς ταλέντων, θα πω 2 τραγούδια τώρα. Το γύρισε, σε περιμένω και γύρισε και τα δικά σου τα μάτια. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Παρακαλώ την ορχήστρα. Έλα Σωτήρη, έλα. Τα δικά σου τα μάτια. Παρακαλώ, Γιώργος Τσαγκαρίδης. Συγχαίρω τον κύριο Ανδρέα Γεωργίου για τους απόδημους
και αύριο θα είμεθα που μας εκτέσε, θα είμαι παρόν με τον πρόεδρο Σοκράτους. Παραγγελία παρακαλώ από τον κύριο Γιάννη Τσακαρίδη, όλες οι κοπέλες να έρθουν στην πίστα. Έτσι. Να δούμε. Παρακαλούμε τις κοπέλες στην πίστα. Πόσο μ' αρέσει ο τρόπος που μ' αγαπάς, όταν με φυλάς, το πόσο με ζητάς. Αγάπη μου, πόσο με σκέφτεσαι, μπράβο, πόσο μ' αγαπάς, γιατί δεν μου το λέω. Αγάπη μου, πόσο με σκέφτεσαι, πόσο μ' αγαπάς, γιατί δεν μου το λες. Σ' αγαπώ γιατί τα μάτια σου είναι πιο γαλάζια κι από τον ουρανό. Αγάπη μου, πόσο με σκέφτεσαι, πόσο μ' αγαπάς, γιατί δεν μου το λες. Αγάπη μου, πόσο με σκέφτεσαι, πόσο μ' αγαπάς, γιατί δεν μου το λες. Γιατί τα μάτια σου είναι πιο γαλάζια κι από τον ουρανό. Αγάπη μου, πόσο με σκέφτεσαι, πόσο μ' αγαπάς, γιατί δεν μου το λες. Αγάπη μου, πόσο με σκέφτεσαι, πόσο μ' αγαπάς, μου το λες. Όταν πηγαίναμε μαζί σχολείο, ήσουνα στο διπλάνο φθανείο, κι όταν μου έδινες το βιβλίο, σ' αγαπώ. Τρακατός σε παγάκι, θέλεις πάντα σαν μικρό παιδάκι, κι όταν φυγιόμασταν στο παγάκι μου λέγες σ' αγαπώ. Μα κάποια μέρα θα πεις πάλι πίσω, τα δυο γλυκά σου χείλη να φιλήσω, κι όταν αγάπη μου σε ρωτήσω θα μου πεις σ' αγαπώ. Πλάνη ρίχνει στα μάγια, χωρίς κορδέλα πιστήρια, τα βερεπάρα ζωγραφίστα, στο σπίτι σου λαγιά. Και λεράνε το κορίτσι του Μάη, η μάγεται, η καρδιά σου, η αγάπη δεν χωράει. Σου χρυσάφι σου πετάγιο, μα μου έχεις γράψει σ' αγαπώ. Μα δεν μιλάς ποτέ για αγάπη και δεν πως ρικουδώ. Και ρεάνε το κορίτσι του Μάη, η μάγεται, η καρδιά σου, η αγάπη δεν χωράει.
Τώρα θα πάρει ένα δωράκι η κοπέλα Ιωάννα, δεν γίνεται, θα πάρει ένα δωράκι. Είμαι ευτυχισμένος που ήρθα σε αυτόν τον γραφικό χωριό και η τιμή μου που χορέψα με την Ιωάννα Καραμάνου από την ωραία Λευκοσία είναι το 759 βραδιά που κέρδισα μέχρι τώρα. Από το 1967 μέχρι σήμερα κέρδισα 17 παγκόσμιους. Και 2 διαγωνισμούς ταλέντων. Θα πω 2 τραγούδια τώρα. Το γύρισε, σε περιμένω και γύρισε και τα δικά σου τα μάτια. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Παρακαλώ την ορχήστρα. Εγώ έχω παγκόσμιο.